Πάμε για 10 πανέμορφα εξώφυλλα από το παιχνιδιών. Ξεκινάμε με τα έπι. Fable 1 και Fable 2. Τρομερά παιχνίδια. Εξαιρετική αισθητική. Απλά πανέμορφα. Ninja Blade. Τρομερό, σκοτεινό, δυναμικό. Απίθανο κι αυτό. Έχουμε και ένα Αλίκη. Δεν θα μπορούσε να λείπει Αλίκη. Απίθανη βιτωρινή αισθητική. Εξαιρετικό παιχνίδι. Όλα τα παιχνίδια αερομαχιών και προσωμείωση πτήσεων έχουν ακαταμάχητα εξώφυλλα. Πραγματικά πανέμορφα. Παρ' όλα αυτά ξεχωρίζω. Εδώ. Τρομερό. Συνεχίζουμε σε PS3 και The King of Fighters. Τρομερό παιχνίδι. Και πανέμορφο εξώφυλλο, έτσι. Θυμίζει κατακλείδα επεισοδίου άνιμε. Τρομερό. Εφόσον θέμα μας είναι μορφιά και αισθητική, δεν θα μπορούσε να λείπει και Kurenai από το Red Ninja. Εξαιρετικό παιχνίδι και πανέμορφο εξώφυλλο. Παραμένουμε στις δεσποινίδες με τη δεσποινίδα Ούλαλα. Space Channel 5. Τρομερό παιχνίδι, δυναμικό, ρυθμικό. Νομίζω πρωτοποριακό για την εποχή του. Tokobot, θησαυρή, περιπέτεια, puzzles, καλεσθησία, δράμα. Τρομερό παιχνίδι. Αξίζει να το παίξετε. Άλλη μια κατηγορία παιχνιδιών με τρομερά εξώφυλλα είναι και οι ανθολογίες. Έστω και Arcade Classics και Monster World. Απλά δείτε τα. Τρομερά. Και τέλος, δεν θα μπορούσε να λείπει και ο Sly Cooper. Με το Sly 3. Το παιχνίδι αυτό είναι εξαιρετικό. Αλλά και το εξώφυλλο του απίθανο. Επίσης όμως, ενδιαφέρον παρουσιάζει και το οπισθόφυλλο. Το οποίο είναι ίσως ακόμα πιο ωραίο από το εξώφυλλο. Τρομερό.